εκεί βρίσκεται ο Ρικάρντο Ματίας Βέρον για τον ΠΑΟΚ. Ο Αργεντίνος παίκτης στις πρώτες δηλώσεις τόνισε ότι στόχος του είναι να καθιερωθεί με την ομάδα του Δικεφάλου του Βορρά, ενώ είναι τιμή που έχει πρόεδρο τον Θοδωρή Ζαγοράκη. Quando era Perugia. Θεωρώ ότι είναι πολύ μεγάλη τιμή το ότι ο Ζαγοράκης είναι πρόεδρος και είναι ένας πρόεδρος ο οποίος γνωρίζει το αθλητικό πνεύμα και το ποδόσφαιρο και είναι μεγάλη τιμή για αυτό να παίζει για τον ΠΑΟΚ. Είναι ευκαιρία, θεωρεί το ΠΑΟΚ ευκαιρία στην καριέρα του μέχρι τώρα? Credi che il PAOK è una buona occasione per la tua carriera? Sì, sicuramente, se no non sarei qua, penso che è molto importante, quindi darò tutto il possibile per il PAOK fino a fine campionato e poi vedremo. Ναι, φυσικά, άμα δεν ήταν ευκαιρία, δεν θεωρούσα ευκαιρία, δεν θα ερχόταν καν εδώ πέρα στην Ελλάδα. Αυτό που έχει σημασία είναι να ανεβάσει το ΠΑΟΚ όσο πιο πολύ ψηλά στο τέλος της χρονιάς και από εκεί πέρα θα δούμε. Tutto questo, però sempre mi hanno parlato bene adesso dopo. Έχει δει στο ίντερνετ πολλές εικόνες και φωτογραφίες από τον ΠΑΟΚ, τους αγώνες του και την πολύ καλή ατμόσφαιρα που προσφέρουν οι φίλαθλοι. Ξέρει για την ιστορία του ότι έχει κερδίσει κάποιους τίτλους στο παρελθόν και για το κύπελο. Αλλά κυρίως αυτά από ίντερνετ, πιο πολύ το έχει μιλήσει ο Ελευθερόπουλος και αυτός ήταν ο λόγος που αποφάσισε. Μπορεί να υποσχεθεί. Cosa puoi promettere per il PAOK? No, l'importante è fare bene per la squadra più che altro e sicuramente puntare ad arrivare più alto possibile, non so, per entrare alla UEFA. Αυτό που θέλει κυρίως είναι να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί για την ομάδα και να ανέβει όσο πιο πολύ στη βαθμολογία και να μπορέσουν να βγουν και στην Ευρώπη.